Είστε και εσείς φαν της Apple και των Mac? Αν ναι, έχετε σκεφτεί ποτέ αν το Mac σας είναι ευάλωτο σε ιούς και malware? Εδώ θα εξετάσουμε τους κινδύνους που υπάρχουν, καθώς και το αν είναι απαραίτητη η χρήση ενός λογισμικού προστασίας από ιούς. Γενικά, τα Mac θεωρούνταν πάντα ασφαλείς συσκευές. Αλλά τα τελευταία χρόνια αυτό έχει αλλάξει. Μία έκθεση του 2019 ανέφερε ότι υπήρξε μια σημαντική αύξηση στις απειλές που στοχεύουν Mac, συγκεκριμένα πάνω από 400% από το 2018. Τα καλά νέα είναι ότι το 2020 ο αριθμός των malware που εντοπίστηκε στο macOS μειώθηκε κατά 38% σύμφωνα με έκθεση της ίδιας εταιρείας. Τα κακά νέα είναι ότι μερικοί από τους χειρότερους τύπους malware, όπως τα backdoors, τα malware που κλέβουν δεδομένα και τα cryptocurrency miners, αυξήθηκαν κατά 61% το ίδιο διάστημα. Μάλιστα, η ίδια η Apple παραδέχτηκε τον Μάιο του 2021 μέσω του software chief της Craig Federighi ότι τα malware στα Mac βρίσκονταν σε επίπεδα που δεν θεωρούνταν αποδεκτά. Συγκεκριμένα, ο Federighi αποκάλυψε ότι 130 διαφορετικά είδη κακόβουλου λογισμικού είχαν επηρεάσει πάνω από 300.000 Mac υπολογιστές από τον Μάιο του 2020. Ο Federighi εξήγησε ότι αυτό οφείλεται σε ένα βαθμό στο γεγονός ότι οι χρήστες μπορούν να αγοράσουν και να κατεβάσουν λογισμικό από διάφορα μέρη και όχι μόνο από το Mac App Store. Αντίθετα, οι χρήστες του iOS έχουν περισσότερους περιορισμούς και γι' αυτό είναι πιο προστατευμένοι. Πρέπει λοιπόν οι χρήστες Mac να αρχίσουν να πανικοβάλλονται? Η αλήθεια είναι ότι πάντα πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας τον κίνδυνο. Αλλά υπάρχουν μέτρα που έχουν τεθεί σε εφαρμογή από την ίδια την Apple σε επίπεδο λειτουργικού συστήματος, τα οποία θα πρέπει να προστατεύουν τους χρήστες Mac από τις χειρότερες απειλές malware. Επομένως, τα Mac παραμένουν αρκετά ασφαλή, χάρη σε μια σειρά από ενσωματωμένες δυνατότητες ασφαλείας. Αλλά ας δούμε τα πράγματα με τη σειρά. Όπως και άλλοι υπολογιστές και συσκευές, έτσι και τα Mac μπορούν να κινδυνεύσουν από διάφορους ιούς και malware. Μερικοί από τους κινδύνους είναι τα adware που εμφανίζουν διάφορες διαφημίσεις και pop-ups, τα potentially unwanted programs που περιλαμβάνουν συνήθως spyware ή adware και συχνά γίνεται λήψη τους σε συνδυασμό με ένα πρόγραμμα που θέλει ο χρήστης, και τα ransomware που είναι γενικά μια μεγάλη απειλή, αν και μια πρόσφατη περίπτωση σε Mac δεν λειτουργήσε πολύ καλά και εντοπίστηκε γρήγορα. Επίσης, στις απειλές περιλαμβάνονται τα cryptocurrency miners, τα spyware που στοχεύουν στην κατασκοπία και την κλοπή πληροφοριών, το phishing και τα trojans που συχνά εμφανίζονται σαν νόμιμα λογισμικά. Τέλος, μια απειλή είναι το USB Thunderbolt hack. Υπήρξαν περιπτώσεις όπου είχε εγκατασταθεί κακόβουλο λογισμικό σε Mac μέσω τροποποιημένου καλωδίου USB. Είναι σαφές λοιπόν ότι υπάρχουν διάφορες απειλές που προσπαθούν να στοχεύσουν τα Mac και είναι πιθανό να υπάρξουν περισσότερες στο μέλλον. Ακόμη και οι M1 Mac που παρουσιάστηκαν τον Νοέμβριο του 2020 στοχοποιήθηκαν πολύ γρήγορα με το Silver Sparrow malware. Ένα καλό νέο είναι ότι η Adobe τερμάτισε την υποστήριξη για το Adobe Flash στις 31 Δεκεμβρίου 2020 και έτσι έχει μειωθεί ο αριθμός των Mac malware που μεταμφιέζονται ως Flash Player για Mac. Λαμβάνοντας υπόψη τις παραπάνω απειλές, θα έλεγε κανείς ότι τα Mac χρειάζονται antivirus λογισμικά για να μείνουν προστατευμένα. Η αλήθεια όμως είναι ότι ίσως και να μην είναι εντελώς απαραίτητο, καθώς η Apple καταβάλει κάθε δυνατή προσπάθεια για να προστατεύσει τους χρήστες της από malware, καθιστώντας σχεδόν αδύνατη τη λήψη και την εγκατάστασή του. Για παράδειγμα, η Apple διαθέτει Anti-Malware Protection, ένα εργαλείο που είναι γνωστό ως X-Protect και είναι ενσωματωμένο στο macOS και ελέγχει κάθε εφαρμογή για κακόβουλο λογισμικό. Το εργαλείο σάρωσης malware λειτουργεί αόρατα και αυτόματα στο παρασκήνιο και δεν απαιτεί διαμόρφωση από το χρήστη. Το X-Protect ενημερώνεται τακτικά από την Apple, επομένως θα πρέπει να είστε πάντα προστατευμένοι. Αυτό είναι παρόμοιο με το να έχετε κάποιο λογισμικό προστασίας από ιούς από τρίτο προγραμματιστή, αλλά επειδή συνδέεται άμεσα με το λειτουργικό σύστημα, δεν εμποδίζει την ταχύτητα του Mac. Εάν κάνετε λήψη και προσπαθήσετε να ανοίξετε αρχεία που έχουν μολυνθεί με κακόβουλο λογισμικό, ενδέχεται να δείτε μια προειδοποίηση ότι τα αρχεία θα βλάψουν τον υπολογιστή σας μαζί με μια αναφορά στον τύπο του κακόβουλου λογισμικού. Σε αυτή την περίπτωση θα πρέπει να διαγράψετε το αρχείο αμέσως. Είναι όμως αρκετό για την προστασία του Mac?
Βασικά το X-Protect μπορεί να μην είναι τόσο ενημερωμένο όσο άλλα λογισμικά προστασίας και δεν αναζητά τόσα είδη malware όσα οι λύσεις τρίτων κατασκευαστών. Επομένως, μπορεί να χρειάζεται μια έξτρα προστασία. Ωστόσο, η Apple διαθέτει επίσης το Gatekeeper, άλλη μια δυνατότητα του macOS που ελέγχει οποιαδήποτε εφαρμογή επιχειρείτε να ανοίξετε ή να εγκαταστήσετε για να διαπιστώσει αν προέρχεται από πιστοποιημένο προγραμματιστή. Χάρη σε αυτές τις δυνατότητες, προτού εγκαταστήσετε μια εφαρμογή, το Mac σας θα την ελέγξει και ακόμα και αν δεν υπάρχει λόγος ανησυχίας, δεν θα σας διευκολύνει στο να ανοίξετε μια εφαρμογή από έναν προγραμματιστή που δεν έχει εγκρίνει η εταιρεία. Αυτό οδηγεί στο γνωστό μήνυμα σφάλματος κατά την προσπάθεια χρήσης ή εγκατάστασης ενός unsigned software. Αυτή η εφαρμογή δεν μπορεί να ανοίξει επειδή προέρχεται από έναν μη αναγνωρισμένο προγραμματιστή. Επίσης, το Gatekeeper ελέγχει το λογισμικό για malware και άλλα ζητήματα κάθε φορά που εκτελείται και όχι μόνο την πρώτη φορά που γίνεται η εγκατάσταση. Ένα άλλο σημαντικό στοιχείο είναι ότι το λογισμικό που έχει εγκριθεί από την Apple είναι sandboxed, πράγμα που σημαίνει ότι οι εφαρμογές κάνουν μόνο αυτό που προορίζονται να κάνουν. Το App Sandboxing απομονώνει τις εφαρμογές από τα κρίσιμα στοιχεία του συστήματος του Mac, τα δεδομένα και τις άλλες εφαρμογές σας, επομένως δεν θα πρέπει να έχουν πρόσβαση σε οτιδήποτε θα μπορούσε να τους επιτρέψει να προκαλέσουν ζημιά. Δεν προστατεύει από κακόβουλο λογισμικό, αλλά περιορίζει το τι μπορεί να κάνει το κακόβουλο λογισμικό. Ωστόσο, ακόμη και χωρίς sandboxing, υπάρχουν ενσωματωμένα χαρακτηριστικά στο macOS που εμποδίζουν τις εφαρμογές να κατασκοπεύσουν τα δεδομένα σας. Από το macOS Catalina το 2019 είναι υποχρεωτικό για όλες τις εφαρμογές Mac να λάβουν την άδειά σας για να έχουν πρόσβαση στα αρχεία σας. Το macOS ζητά επίσης την άδειά σας προτού μια εφαρμογή μπορέσει να αποκτήσει πρόσβαση στην κάμερα ή στο μικρόφωνο ή να καταγράψει αυτό που πληκτρολογείται. Μια άλλη αλλαγή που έφτασε με το Catalina είναι ότι τα σημαντικά system files σας βρίσκονται σε ξεχωριστό σημείο και επομένως είναι πιο δύσκολη η πρόσβαση σε αυτά. Επιπλέον, η Apple σας προστατεύει και κατά την πλοήγηση στο διαδίκτυο, αφού υπάρχει τεχνολογία anti-phishing στο Safari που εντοπίζει ύποπτες ιστοσελίδες. Σε περίπτωση που ο χρήστης προσπαθήσει να επισκεφτεί μια ύποπτη σελίδα, θα δει μια ειδοποίηση για να ενημερωθεί για τον κίνδυνο. Επίσης, η Apple επιτρέπει στους χρήστες να εμποδίσουν την παρακολούθηση της δραστηριότητάς τους από διαφημιστές. Άλλο σημαντικό στοιχείο είναι ότι τα plugins όπως το Silverlight, το QuickTime και το Oracle Java δεν εκτελούνται αν δεν έχουν ενημερωθεί στην πιο πρόσφατη έκδοση. Ένας άλλος τρόπος για να διασφαλίσετε ότι το Mac σας είναι ασφαλές. Τέλος, το Safari επισημαίνει προβλήματα με κωδικούς πρόσβασης και προτείνει τη χρήση ισχυρών passwords όταν ανοίγετε ένα λογαριασμό σε ένα website. Επίσης, δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι εκτός από το Gatekeeper, το οποίο θα πρέπει να κρατά το κακόβουλο λογισμικό μακριά από το Mac, υπάρχει και το File Vault, το οποίο κρυπτογραφεί τα δεδομένα για να διασφαλίσει ότι θα μείνουν προστατευμένοι. Από τα παραπάνω φαίνεται ότι η Apple έχει κάνει πολλές προσπάθειες για να προστατεύσει τα Mac, αλλά δυστυχώς υπήρξαν περιπτώσεις όπου το Gatekeeper είχε παρακαμφθεί επειδή το κακόβουλο λογισμικό είχε εγκεκριμένη υπογραφή προγραμματιστή. Επιπλέον, μια zero day ευπάθεια στο Gatekeeper μπορούσε να οδηγήσει σε παράκαμψη του εργαλείου ασφαλείας. Επομένως, είναι απαραίτητο ένα λογισμικό προστασίας από ιούς για Mac. Αν θεωρείτε ότι χρειάζεστε περισσότερη προστασία, υπάρχουν εφαρμογές antivirus για να νιώθετε πιο ασφαλείς. Μερικές καλές επιλογές είναι το Intigo Antivirus, το McAfee Total Protection, το Norton 360 Deluxe, το Avast Premium Security, το Asset Cyber Security Pro και άλλα. Ωστόσο, έχουν υπάρξει malware που εμφανίζονται ως antivirus προγράμματα για να εξαπατήσουν τους χρήστες. Επομένως, πρέπει να προσέχετε και να λαμβάνετε τα προγράμματα από επίσημες πηγές. Πέρα όμως από τα προγράμματα προστασίας από ιούς, υπάρχουν και κάποια άλλα μέτρα που πρέπει να λάβετε για να διατηρήσετε το Mac σας ασφαλές. Αρχικά, το macOS θα πρέπει να είναι ενημερωμένο πάντα. Στην πραγματικότητα θα πρέπει να ενημερώνετε τη συσκευή σας αμέσως μόλις κυκλοφορεί μια ενημέρωση ασφαλείας. Η Apple διορθώνει ευπάθειες εκδίδοντας ενημερώσεις για το λειτουργικό σύστημα. Είναι σημαντικό να ελέγχετε τακτικά για ενημερώσεις ώστε να παραμείνει η συσκευή σας ασφαλής. Εξίσου σημαντικό είναι να αποφεύγετε τη σύνδεση σε δημόσια δίκτυα Wi-Fi, καθώς μπορεί να υπάρχει κάποιος που κατασκοπεύει και που θα μπορούσε να αποκτήσει πρόσβαση στους κωδικούς πρόσβασής σας και σε άλλες πληροφορίες. Οι snoopers μπορούν να δημιουργήσουν το δικό τους Wi-Fi hotspot
και να το κάνουν να φαίνεται σαν να είναι αυτό του ξενοδοχείου σας ή μιας καφετέριας. Στο παρελθόν είχαν εντοπιστεί σφάλματα στο λειτουργικό σύστημα που επέτρεπαν την πρόσβαση σε Mac κατά τη σύνδεση σε ένα δημόσιο Wi-Fi. Έπειτα, πρέπει να είστε προσεκτικοί με τα emails που λαμβάνετε και να αποφεύγετε το άνοιγμα περίεργων συνδέσμων. Ελέγξτε καλά τα emails και βεβαιωθείτε ότι ο αποστολέας είναι νόμιμος. Επίσης, μην δίνετε κωδικούς πρόσβασης και άλλα σημαντικά δεδομένα μέσω emails. Τέλος, προσέξτε τις απάτες στο Facebook και άλλα social media. Οι απατεώνες εκμεταλλεύονται δημοφιλείς social media πλατφόρμες για να ξεγελάσουν χρήστες και να κλέψουν δεδομένα ή να πραγματοποιήσουν άλλες κακόβουλες δραστηριότητες. Μην κάνετε κλικ σε ένα σύνδεσμο μόνο και μόνο επειδή το έκανε share ένας φίλος και σίγουρα μην δίνετε προσωπικά σας δεδομένα. Τέλος, αφού εξηγήσαμε ποιες απειλές στοχεύουν τα Mac, ποιες δυνατότητες ασφαλείας χρησιμοποιεί η Apple και αν χρειάζεται κάποιο πρόσθετο λογισμικό προστασίας από ιούς, ας δούμε πώς μπορούμε να καταλάβουμε αν ένας Mac έχει μολυνθεί από ιό. Υπάρχουν κάποια σημάδια που μπορούν να μας βοηθήσουν σε αυτό. Αυτά περιλαμβάνουν τη συνεχή εμφάνιση web page banners και browser pop-ups που προτείνει λογισμικό, την εμφάνιση προγραμμάτων που δεν έχετε κατεβάσει, κολλήματα και κρασάρισμα του υπολογιστή, υπερθέρμανση της συσκευής και άλλα. Αν πιστεύετε ότι συμβαίνει κάτι ύποπτο, ανοίξτε το Activity Monitor και κάντε κλικ στο CPU tab. Εκεί ελέγξτε ποιο λογισμικό εκτελείται και δώστε βάση εάν χρησιμοποιεί πολλούς από τους πόρους σας.